Καλώς τους. Είμαι ο Γιώργος από το Room 54. Κάποιοι θα με γνωρίζετε και σαν Jacob. Αποφάσισα να κάνω μια καινούρια σειρά βίντεο που θα δίνω έξυπνα tip σε παίκτες που θέλουν να κάνουν master το escape room. Δηλαδή να μπαίνουν και σαν κύριοι να βγαίνουν. Και όχι απλά να βγαίνουν, αλλά να βγαίνουν και με πολύ καλούς χρόνους και να γίνουν και οι MVP της ομάδας τους. Θα αναφέρω 6 tip που θα βοηθήσουν υπερβολικά για αυτό το σκοπό. Πριν όμως πάω στα tip, πρώτα θα μιλήσω για την αρχή, για την εντελώς αρχή, δηλαδή την ώρα που μπαίνεις μέσα στο escape room και συναντάς τον game master ή τον ηθοποιό που πρόκειται να σου δώσει οδηγίες, τους λεγόμενους κανόνες του escape room. Πρώτα απ' όλα, βάλε πολύ καλά στο μυαλό σου το εξής. Ό,τι σου υποθεί στο intro είναι απολύτως 100% κυριολεκτικό. Αν σου πει με λίγα λόγια ο Game Master μην ανοίξεις αυτό εκεί το σιρτάρι, το εννοεί. Μην βάλεις στο μυαλό σου ότι θα τα ανοίξω το σιρτάρι και θα βγω σε ένα τούνελ για το Hogwarts. Όχι. Αν σου πει ότι δεν πρέπει να ανοίξεις αυτό το σιρτάρι, είναι κυριολεκτικό, μην το ανοίξεις. Το μην ανοίξεις το σιρτάρι το ανέφερα σαν παράδειγμα. Μην μου έρθετε στο room και δεν μου ανοίγετε τα σιρτάρια. Όχι ότι έχει, αλλά λέω εγώ τώρα. Όπως και να έχει, οι κανόνες στην αρχή είναι για την ασφαλή διεξαγωγή του παιχνιδιού. Οπότε δεν ρισκάρει κανένας Game Master να σου λέει ψέματα ή να σου βάζει γρίφους μέσα εκεί. Ό,τι σου λέει, άκου το, θα σου βοηθήσει πάρα πολύ να ξέρεις ότι από τη στιγμή που μπαίνεις μέσα στο escape room, από εκεί αρχίζουν όλα τα mind. Μπαίνεις λοιπόν μέσα στο παιχνίδι. Το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι παρατήρηση και συλλογή δεδομένων. Μόνο. Τι έχω να ανοίξω? Αυτό. Παρατήρηση. Τι άλλο έχω να ανοίξω? Το άλλο. Παρατήρηση. Συλλογή δεδομένων. Μαζεύω όλα μου τα δεδομένα, clues, στοιχεία, πραγματάκια, μπιρμπιλίκια, οτιδήποτε, και τα βάζω σε μια θέση, έτσι ώστε όλοι να μπορούν να τα δουν. Και ναι, εσύ που πήρες το μενταγιόν και το βάλες στην τσέπη σου και το θυμηθείς 3 δευτερόλεπτα πριν λήξει ο χρόνος, μάντεψε, την έκανες. Στο στάδιο της παρατήρησης όλοι παρατηρούν. Κάποιοι μπορεί να το κάνουν καλύτερα, δεν έχει σημασία, αλλά εκεί που μπαίνουμε και σκανάρουμε τον χώρο, τι έχουμε, τι δεδομένα έχουμε, τι στοιχεία έχουμε και μαζεύουμε, το κάνουν όλοι. Δεύτερο tip, επικοινωνία. Ωραία, τα βρήκαμε τα δεδομένα. Ωραία, και τα βάλαμε πάνω σε ένα συμφωνημένο μέρος, έτσι για να μπορούμε να τα επεξεργαζόμαστε όλα. Επικοινωνία. Το λέμε. Δηλαδή, βρήκα κάτι, θα το πω εκείνη την ώρα. Δεν είναι ατομικό παιχνίδι, είναι ομαδικό παιχνίδι. Ό,τι βρεις λοιπόν, φίλε Γιωργάκη, πες το και στην Ιωάννα και στην Κωνσταντίνα και στον Δημήτρη. Να το ξέρουν όλοι. Δεν είναι διαγωνισμός. Εσύ που το βρήκες, δεν έχεις βρει το μυστικό του κράτους. Πρέπει να το μοιραστείς και με τους υπόλοιπους για να επεξεργαστείτε όλοι μετά αυτά τα δεδομένα. Άντε. Επόμενο tip. Επεξεργασία δεδομένων. Ωραία. Τα μαζέψαμε, τα επικοινωνήσαμε, όλοι ξέρουμε τι υπάρχει εδώ τριγύρω. Πάμε να κάνουμε την επεξεργασία τους. Τι εννοούμε με αυτό? Βλέπουμε τι ταιριάζει σε τι. Βρήκαμε έναν κωδικό. Δεν θα αρχίζουμε να το δοκιμάζουμε σε ό,τι λουκέτο υπάρχει τριγύρω. Γι' αυτό τώρα τελευταία έχουν εκλείψει αυτά, δηλαδή δεν υπάρχουν 2 ή 3 κωδικοί στο ίδιο δωμάτιο, γιατί είδαν όλοι οι δημιουργοί και σου λέει θα βάλω εδώ μόνο κωδικό, εδώ μόνο γράμματα, εδώ μόνο πάρε βάλε. Δεν τα συγχαίουνε, ξέρεις γιατί? Γιατί οι παίκτες δεν κάνανε σωστά επεξεργασία και σου λέει ας το κάνουμε noob friendly το παιχνίδι. Όπως και να έχει, εγώ θα μιλήσω γενικά. Όταν κάνουμε την επεξεργασία των δεδομένων που έχουμε ήδη, βλέπουμε τι ταιριάζει και πού. Δεν δοκιμάζουμε τα πάντα παντού. Δηλαδή, χρώματα, ωραία, έχω κάτι βαζάκια. Μήπως ταιριάζουν τα βαζάκια με αυτά τα χρώματα, γιατί είναι και αυτά με τα ίδια χρώματα ακριβώς.
κάνουμε ενώσεις, σαν να ενώνουμε puzzle είναι εκεί. Τόσο απλό είναι, δεν είναι κάτι φοβερό. Είναι το πιο απαιτητικό σημείο του escape room, αλλά δεν είναι κάτι φοβερό, όντως, αν το σκεφτείς, ήρεμα, ψύχρεμα. Τέταρτο tip, διαχείριση χρόνου. Μια ομάδα που τα πάει φανταστικά παντού, αλλά αργή, δεν κάνει καλή διαχείριση χρόνου. Η αλήθεια είναι πως αυτό σιγά σιγά το κάνεις master, δηλαδή κάντα όλα σωστά και στην αρχή όταν πρώτο ξεκινάς και αν είσαι νέος παίκτης που ξεκινάς τα δωμάτια απόδρασης τώρα, στην αρχή προσπάθησε να κάνεις όλα τα tip που θα πω ακριβώς έτσι και μην νοιάζεσαι για τον χρόνο. Ας μη βγεις. Σιγά σιγά θα δεις ότι θα τα κάνεις όλα αυτά που θα πούμε και πιο γρήγορα. Επομένως θα έχεις γίνει πολύ καλύτερος και άρα η διαχείριση χρόνου σου θα είναι καλύτερη. Βέβαια υπάρχει και το hint, δηλαδή ζητάω από τον Game Master ένα hint ή μου το δίνει και εκείνος. Πολλά escape room, όπως και στο δικό μας, το δίνουμε από μόνοι μας όταν βλέπουμε ότι καθυστερεί η ομάδα και θέλουμε να φτάσει όσο δυνατόν πιο κοντά στο τέλος, να δει δηλαδή το escape room, να μην το αφήσει στη μέση. Οπότε, από μόνο σου βέβαια, πρέπει να κάνεις μια σωστή διαχείριση χρόνου. Πώς? Πολύ απλά. Όταν βλέπεις ότι κάτι σου τρώει πάρα πολύ χρόνο, αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα να ασχοληθείς με αυτά, ίσως να μην έχεις όλα τα δεδομένα για αυτό. Οπότε άστο λίγο στην άκρη και πηγαίνετε στο άλλο στοιχείο, στον άλλο γρίφο. Μήπως εκείνος λύνοντάς τον σου δώσει κάτι για να λύσει τον πρώτο. Δηλαδή μην πας και κολλάς σε έναν γρίφο και δεν μπορείς να τον λύσεις και χάνεις χρόνο. Επίσης, έστω ότι έχεις μόνο έναν γρίφο για να λύσεις και κάπου έχεις κολλήσει. Πάλι, μην κάθεσαι και με τις ώρες και σε κεφαλικά κύτταρα. Πάρε ένα hint. Το hint σε αυτή την περίπτωση δεν είναι πω δεν τα κατάφερα fail. Όχι, είναι στρατηγική. Επόμενο tip. Οι ρόλοι στην ομάδα. Όλες οι ομάδες, οι πολύ καλές ομάδες, έχουν μοιράσει με κάποιον τρόπο ή όντως, δηλαδή να γυρίσουν για να πούνε εσύ Κωνσταντίνε θα είσαι το ψαχτήρι, εσύ θα είσαι αυτός που σκέφτεται με λογική και θα κάνει την επεξεργασία. Εσύ θα μαζεύεις τα δεδομένα, εσύ θα μας λες τι λύνει, εσύ θα κάθεσαι και απλά θα βάζεις σε μια σειρά ό,τι σου λέμε τώρα. Οι ρόλοι στην ομάδα είναι πάρα πολύ σημαντικοί και πολλοί το αγνοούν, πολλές ομάδες το αγνοούν, γιατί πάνε να τα κάνουν όλοι όλα. Είναι ομαδικό παιχνίδι, θα ξαναπώ, επομένως καλό είναι να χωρίζουν τους ρόλους. Πάντα κάποιος είναι καλύτερος σε κάτι. Ας πούμε, αυτός που έχει το γερακίσιο μάτι που λέμε και βλέπει ρε παιδί μου τα πάντα, αυτόν θα το βάλουμε στην παρατηρητικότητα, να ψάχνει. Αυτός που έχει πολύ καλή λογική σκέψη, θα τον βάλουμε στην επεξεργασία των δεδομένων, να δει τι ταιριάζει με τι. Αυτός που είναι καλός στα puzzle, θα λύνει τα puzzle και ούτω καθεξής. Σε αυτές τις περιπτώσεις όπου έχουμε μικρές ομάδες, δηλαδή 2 άτομα ή ακόμα και ένα άτομο μόνο του, δυστυχώς θα πρέπει, γι' αυτό γίνεται και πιο δύσκολο το παιχνίδι, θα πρέπει κάθε άτομο να κάνει παραπάνω από έναν ρόλο. Το τελευταίο tip που έχω να δώσω είναι το mindset, γιατί όλα είναι εδώ, στο μυαλό. Ναι, μπορεί κάποια δωμάτια να έχουν πάρα πολύ δύσκολους γρίφους, αλλά δεν γράφεις διαγώνισμα. Δεν θα σε βαθμολογήσει κάποιος μετά. Οπότε ψυχραιμία. Θέλει πάντα ψυχραιμία, ηρεμία. Γιατί αν τα κάνεις όλα πολύ αγχωμένα και έλα γρήγορα και αγχωμένα, τότε θα αρχίσεις να βλέπεις δράκους. Θα βλέπεις έναν γρίφο που θα έχει 5 νούμερα και θα σκεφτείς να τους υψώσεις το τετράγωνο και να βρεις τη ρίζα τους στο τέλος, ξέρω εγώ, αφού πάρεις το άθροισμα και λογαριθμίσεις. Τέλος πάντων, για να μην αρχίζεις να κάνεις σενάρια, συνήθως είναι πιο βατή η γρίφη, έτσι, δηλαδή είναι πιο απλές οι σκέψεις που απαιτείται να κάνεις. Ας πούμε,
Ένας γρίφος που απαιτεί κάποιες μαθηματικές πράξεις, εάν δεν είναι ένας απλός πολλαπλασιασμός μονοψήφιων αριθμών και σου απαιτεί να κάνεις πολλαπλασιασμό διψήφιων, ας πούμε, ή τριψήφιων ή και βάλε, συνήθως θα έχει και κάτι για να στο αντισταθμίσει αυτό. Δηλαδή θα έχει κάπου ένα κομπιουτεράκι. Λέμε τώρα. Σπανίως βάζουν τέτοιους γρίφους, αλλά λέω ότι όντως αν θέλει κάποιος να κάνεις κάτι τόσο δύσκολο πρακτικά, θα πρέπει να σου έχει και το αντίστοιχο δεδομένο. Αν δεν το έχει, μην πάει εκεί το μυαλό σου ότι αυτό πρέπει να κάνω. Δεν πρέπει να κάνεις αυτό. Πήγαινε κάπου αλλού το μυαλό σου. Δηλαδή ψυχραιμία. Μην σκέφτεσαι πυρηνικές φυσικές. Εδώ να σημειώσω το εξής. Έχω δει άπειρες ομάδες τα 10 χρόνια τώρα που κάνω Game Master. Έχω δει ομάδες που πάντα κάποιος ξεχωρίζει και τελικά αυτός που ξεχωρίζει δεν είναι αυτός που μιλούσε όλη την ώρα. Δεν είναι αυτός που έλεγε «Έλα, πάμε εκεί, όχι, πάμε αυτό, όχι, να κάνω αυτό» και έλεγε όχι σε όλους και έτρεχε και αγχωνότανε και έψαχνε μόνος του. Όχι, ξέρετε ποιος είναι αυτός που ξεχωρίζει? Αυτός ο τύπος που κάθεται στη γωνία, είναι ψύχρεμος, έχει καλό mindset και όταν σιωπήσουν οι άλλοι που έχουν αγχωθεί και έχουν τρελαθεί, λέει «Παιδιά, μήπως να κάναμε και αυτό?» Και τελικά είναι αυτό. Γιατί ο τύπος αυτός καθότανε ήρεμα, ψύχρεμα και σκεφτότανε την ώρα που οι άλλοι ουρλιάζανε. Και όχι ουρλιάζανε από τρόμο, αυτό θα είναι σε άλλο βίντεο. Ουρλιάζανε για να βρουν τη λύση. Αν τώρα σου αρέσουν τα βίντεο τέτοιου τύπου, tips, κάνε ένα subscribe, κάνε μας ένα like και θα συνεχίσω να δίνω και άλλες τέτοιες συμβουλές. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν, γιατί σε επόμενο βίντεο θα αναφερθώ σε tips συγκεκριμένα για δωμάτια τρόμου και θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις.